Σε έναν κόσμο που διαφημίζει ασταμάτητα την ελευθερία επιλογή σε κάθε πτυχή της καθημερινότητας, πόσο πραγματικά ελεύθεροι είμαστε να αποφασίζουμε για τη ζωή μας, για τις επιλογές μας. Από τις καθημερινές αγορές σε σούπερ μάρκετ μέχρι τις μεγάλες αποφάσεις ζωής και τις ώρες που ξεφιστάμε στα social media, κάθε κίνηση μοιάζει να καθοδηγείται από αόρατα νήματα. Οι αλγόριθμοι, αυτοί οι αθέατοι αρχιτέκτονες της ψηφιακής μας καθημερινότητας, αναλύουν κάθε μας κλικ, κάθε προτίμηση, κάθε συμπεριφορά μας με ακρίβεια. Διαμορφώνουν έτσι τις επιλογές μας, προτείνουν τι να δούμε σε βίντεο, τι να αγοράσουμε online, ακόμα και τι να σκεφτούμε για πολιτικά θέματα. Η πληροφόρηση που λαμβάνουμε καθημερινά είναι συχνά φιλτραρισμένη μέσα από αλγόριθμους, δημιουργώντας μια προσεκτικά επιμελημένη και παραπλανητική πραγματικότητα. Οι κοινωνικές πιέσεις, οι προσδοκίες της σύγχρονης εποχής και οι τάσεις στα social media συχνά μας οδηγούν σε προκαθορισμένα μονοπάτια χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Νιώθουμε ότι επιλέγουμε ελεύθερα, αλλά μήπως απλώς ακολουθούμε ένα σενάριο που έχει ήδη γραφτεί για εμάς από αόρατες δυνάμεις? Οι διαφημίσεις στην τηλεόραση, οι τάσεις στα social media, οι ατελείωτες επιλογές προϊόντων που μας προσφέρονται, όλα δημιουργούν την ψευδαίσθηση ότι έχουμε πραγματικό έλεγχο. Κάθε φορά που πιστεύουμε ότι παίρνουμε μια ανεξάρτητη απόφαση, όπως η ψήφο στις αγορές, μήπως απλώς επιβεβαιώνουμε μια ακριβή πρόβλεψη αλγορίθμου? Η ελευθερία μας περιορίζεται στενά από τα προσωπικά δεδομένα που συλλέγονται μαζικά, από τα ψηφιακά προφίλ που δημιουργούνται πίσω από την πλάτη μας. Ακόμα και οι συναισθηματικές μας αντιδράσεις, οι εκφράσεις σύγχυσης στο πρόσωπό μας, μπορούν να προβλεφθούν και να χειραγωγηθούν από έξυπνα συστήματα. Η ατομικότητα και η μοναδικότητά μας θυσιάζεται στο βωμό της προβλεψιμότητας, της επιχειρηματικής αποτελεσματικότητας και της κοινωνικής ομοιομορφίας. Οι δικές μας επιλογές γίνονται απλώς αντανακλάσεις των προκαθορισμένων επιλογών που έχουν ήδη γίνει για εμάς από αλγόριθμους και εταιρείες. Αυτή η εκλεπτισμένη ψευδαίσθηση της επιλογής είναι ίσως η πιο ισχυρή και ύπουλη μορφή ελέγχου στη σύγχρονη κοινωνία. Μας κρατάει ήσυχους και ικανοποιημένους, πιστεύοντας ότι έχουμε τον πλήρη έλεγχο, ενώ στην πραγματικότητα είμαστε απλά πιόνια σε ένα πολύ μεγαλύτερο και σκοτεινό παιχνίδι. Είναι καιρός να αναρωτηθούμε βαθιά πόσο πραγματικά ελεύθεροι είμαστε στις αποφάσεις μας στην εποχή των αλγορίθμων. Ή μήπως η ιδέα της ελεύθερης επιλογής ήταν πάντα μια καλοσχεδιασμένη και εκμεταλλεύσιμη ψευδαίσθηση από την αρχή?